Λοιπόν, πάντως υπάρχει μια προκατάληψη με τους κάκτους, ναι ή όχι? Καταρχήν, να πούμε δύο πράγματα. Καταρχήν, θεωρούμε οι κάκτοι είναι πάρα πολύ δημοφιλείς για τρεις λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι έχουν πολύ ιδιαίτερα σχήματα και είναι πάρα πολύ ελκυστικά. Ναι. Το δεύτερο είναι ότι γενικά δεν χρειάζονται ιδιαίτερη φροντίδα. Χρειάζονται κάποια πράγματα, αλλά ιδιαίτερη φροντίδα δεν χρειάζονται. Άρα ουσιαστικά είναι ψηλοεύκολη, έτσι. Οπότε είναι ελκυστικά για τους τεμπέληδες ή τους αμελείς. Ταιριάζω να λέει το όνομά μας. Για τους αμελείς κυπουρούς, ονόματα δεν λέμε, αλλά εντάξει. Σπίτια δεν κλείνουμε. Και ο τρίτος λόγος είναι ότι παρόλο που θέλει λίγη φροντίδα, έχουν ιδιαίτερη μακροβιότητα. Οπότε ξέρουμε σίγουρα ότι και θα μας διαρκέσει και πάρα πολύ στο σπίτι μας. Και δεν είπες και το πιο σημαντικό, έτσι. Είτε μέσα είτε έξω, ο κάκτος δεν μασάει. Είναι από τα... Μπορεί να προσαρμοστεί. Είναι από τα φυτά που μπορούν και έξω και μέσα χωρίς δυσκολία. Αλλά όμως θέλουν οπωσδήποτε ήλιο. Ένα από τα πράγματα που χρειάζονται αρκετά είναι ήλιο. Ιδιαίτερα χρειάζονται η ηλιοφάνεια τουλάχιστον για 6 μήνες, την περίοδο της άνοιξης και του καλοκαιριού. Εκεί πραγματικά θέλουν αρκετό ήλιο για να μπορέσουν να αναπτυχθούν. Άρα, λοιπόν, άρα και μέσα την περίοδο του καλοκαιριού. Όλα αυτά. Για κάτι μου κάνει το ακουστικό, μάλλον θα το βγάλω γιατί μου κάνει κάτι παράστα και λίγο με ενοχλεί. Ευχαριστώ. Άρα δεν φοράω τώρα. Μου το έχετε στην υπόψη. Και την περίοδο της άρα άνοιξης. Άρα το χειμώνα μπορούμε να τα έχουμε μέσα. Σίγουρα και την άνοιξη μπορούμε να τα έχουμε μέσα. Απλά να είναι σε μέρη που να έχουν ηλιοφάνεια. Ωραία. Δηλαδή, μην τα έχουμε σε σκοτεινά σημεία στο. Τι μπορεί να πάθει ένας κάκτος όταν μένει στο σκοτάδι για καιρό? Ένας κάκτος που θα μένει στο σκοτάδι. Θα σου πω από το δικό μου τον κάκτο, ο οποίος δεν είδε ποτέ ήλιο, γιατί το μπαλκόνι είναι βορεινό και δεν μεγάλωσε ποτέ. Και μόλις τον πήγα στην άλλη μεριά, δηλαδή στον κοινόχρηστο χώρο που είχε ήλιο. Κατευθείαν. Ένα σημείο που έχουν οι κάκτοι είναι ότι αυτό που είπαμε για την άνοιξη και το καλοκαίρι, όταν έχουν τις ζεστές περιόδους, όταν έχουν ηλιοφάνεια και κάνουν φωτοσύνθεση, με τον τρόπο που κάνουν βέβαια οι κάκτοι, θα πούμε μετά πιο αναλυτικά, τότε αναπτύσσονται. Σε σημεία που είναι σε πολύ εσωτερικά, σε πολύ σκοτεινά μέρη, εκεί δεν έχουμε πολύ φωτοσύνθεση. Ειδικά αν τα ποτίζουμε και λίγο παραπάνω, εκεί μπορεί και λίγο να μας. Να σου πω τώρα, αν είναι σε ένα μέρος. Δεν θα χαλάσει. Δεν θα χαλάσει. Ίσως να μην μεγαλώσει, αλλά δεν θα χαλάσει. Ούτε και εκεί, ούτε και στα σκοτεινά δεν θα χαλάσει. Δεν είναι φοβερό. Αυτό είναι πάρα πολύ. Να σου ρωτήσω κάτι τώρα, αν είναι ένα μέρος το οποίο ναι, μεν έχει πολύ ήλιο, αλλά βρέχει κιόλας πολύ, δηλαδή είναι πολύ υγρασία. Και έχουμε ένα θέμα. Δηλαδή, τι θέλω να πω, ότι γενικά το χειμώνα δεν θέλουμε πολύ νερό το χειμώνα. Το πιο επικίνδυνο για τους κάκτους είναι είτε το καλοκαίρι είτε και το χειμώνα, έτσι όπως λέμε, για αυτούς που είναι εξωτερικά οι κάκτοι, είναι όταν βρέχεται το φύλλωμά τους και μετά αμέσως χτυπάει ο ήλιος. Εκεί μπορεί να δημιουργήσει κάποιες μύκες, σαν καμένη, σαν εγκάβματα να δημιουργήσει, κάποια καψίματα, κάποια καφετή σημάδια. Οπότε σε αυτή την περίπτωση εμείς τι κάνουμε? Το χειμώνα δεν τα ποτίζουμε σχεδόν καθόλου. Το χειμώνα. Γιατί ούτως ή άλλως τραβούν και υγρασία. Τραβούν υγρασία από μόνοι τους, έχουν ειδικούς μηχανισμούς. Να πούμε ότι οι κάκτοι και γενικά και τα παχύφυτα, γιατί έχουμε και τους κάκτους και τα παχύφυτα. Οι κάκτοι έχουν και τα αγκάθια. Όλοι οι κάκτοι, οι περισσότεροι κάκτοι είναι παχύφυτα. Δηλαδή έχουν μέσα τους, όταν λέμε παχύφυτα, έχουν βλαστούς δερματώδεις, σαρκώδεις που μέσα τους μπορούν και αποθηκεύουν νερό. Οι κάκτοι μπορούν να φτάσουν από το βάρος τους το 90% σε νερό. Που σημαίνει, συγγνώμη, ότι το χειμώνα, ακόμα και αν τους έχουμε σε σημείο σκεπαστό, που δεν θα πέφτει βροχή, μπορούμε να μην τους ποτίζουμε καθόλου. Καθόλου, ή μπορούμε να τους ποτίζουμε, αν τους έχουμε σε σκεπαστό, μία φορά τις 20 ημέρες. Μία φορά το μήνα. Τραβάνε από μόνοι τους την υγρασία, έχουν ειδικούς μηχανισμούς. Να πούμε για τους κάκτους, έτσι ένα ενδιαφέρον, είναι ότι δεν έχουν φύλλα. Τι εννοείς δεν έχουν φύλλα, γιατί να δείξουμε τώρα. Μου επιτρέπετε να βάλω και το γάνθι. Εννοείται, με το γάνθι σήμερα θα μας τα δείξει ο Κώστας. Λοιπόν, να δείξουμε. Εντάξει, εκείνη η παλέτα τώρα που έχεις φέρει είναι φανταστική. Εγώ δεν λατρεύω όλα αυτά τα μικρούλικα. Να δείξουμε αυτόν τον κάκτο. Αυτός είναι ο στρογγυλός κάκτος, είναι από τους πιο γνωστές οικογένειες, η εχινόκακτη, σαν αχινός δηλαδή. Μεγαλώνοντας διατηρεί το σχήμα του. Μεγαλώνοντας διατηρεί το σχήμα του και μπορεί να γίνει μια μεγάλη μπάλα. Που δεν χρειάζεται εμείς να κόβουμε για να. Τίποτα. Δεν κάνουμε τίποτα. Εδώ τώρα σε αυτή την περίπτωση τα φύλλα του είναι τα αγκάθια του. Το αγκάθι δηλαδή έχει το ρόλο του φύλλου και επειδή έχει πολύ μικρό εμβαδόν, με αυτόν τον τρόπο μειώνεται η διαπνοή και δεν χάνει νερό.
Φοβερό. Δεν τα χάνει τα αγκάθια του κάποια στιγμή? Δεν τα χάνει. Άρα δεν θέλει νερό, ουσιαστικά. Θέλει πολύ λίγο νερό. Είναι μηχανισμό που έχει φύση. Και ειδικά τώρα κάποιοι από αυτούς είναι από την Κεντρική Αμερική. Μπράβο, αυτό που είπα. Η πατρίδα του ποια είναι? Ναι, αυτό είναι το Μεξικό, η Κεντρική Αμερική. Να πούμε ότι τα αγκάθια δηλαδή προσφέρουν σαν φύλλα να μειώνει τη διαπνοή και να μην χάνουν νερό. Δεύτερον, τους κάνουν σκιά, οπότε το δροσίζουν κιόλας. Κάνουν μερική σκιά. Ούτε καν πάει το μυαλό σου. Είναι πάρα πολλά. Ναι, και τρίτο, το προστατεύουν από τα άγρια φυτοφάγα ζώα. Στο Μεξικό έχει φυτοφάγα ζώα. Ναι, αλλά ποιος θα πλησιάσει, κάνει. Ναι, λόγω των αγκαθιών, γι' αυτό συνεχίζουν να επιβιώνουν σε αυτά τα μέρη. Σαφώς. Κάθε πότε χρειάζεται ο κάκτος να τον μεταφυτεύεις, να τον βάζεις σε μια μεγάλη... Δηλαδή το κρίνουμε από το μέγεθός του. Λοιπόν, συνήθως... Κάποιοι μεγαλώνουν και πολύ γρήγορα. Συνήθως, να πούμε μερικά πράγματα. Τα συνηθισμένα φυτά, όταν θέλουμε να κάνουμε μεταφύτευση, τα μεταφυτεύουμε συνήθως σε 1 ή 2 νούμερα μεγαλύτερα γλάστρα. Ναι, αυτό δεν έχει τέτοια θέματα. Οι κάκτοι μεγαλώνουν πολύ αργά. Αυτά που μεγαλώνουν λίγο πιο γρήγορα είναι τα παχύφυτα. Μάλιστα. Ας πούμε, όπως είναι εδώ πέρα η αγάπη, ο αθάνατος που λέμε. Τώρα, εδώ, αυτόν τον κάκτο, αν θέλουμε να το μεταφυτεύσουμε, μπορούμε να το μεταφυτεύσουμε και σε ένα γλαστράκι ακόμα και στο ίδιο ή λίγο μεγαλύτερο. Εγώ ήθελα να σε ρωτήσω τώρα, σε αυτό το γλαστράκι, αν το αφήσουμε, μπορούμε να διατηρήσουμε αυτό το μέγεθος? Θα μεγαλώσει ελαφρά. Αλλά θα είναι δηλαδή, ξέρεις, να κάνεις μια ωραία σύνθεση. Σε μια σύνθεση μπορεί να γίνει, κάποια στιγμή θα ζοριστεί, αλλά αυτό που θα ζοριστεί μετά από 1-2 χρόνια. Όχι μετά από 2 μήνες. Τέλεια. Οπότε εντάξει, θα το απεγκλωβίσεις. Θα μπορούσαμε να το κρατήσουμε εδώ πέρα, να το ποτίζουμε όπως το πούμε. Ναι. Γενικά οι κάκτοι, τους ανοιξιάτικους μήνες, ένα πρόβλημα που έχουμε είναι ότι, που μας χαλάνε, είναι ότι πολλοί δεν τους ποτίζουν. Επειδή νομίζουν ότι είναι από το Μεξικό, άνοιξη και καλοκαίρι χρειάζονται νερό για να αναπτυχθούν αυτό που λέγαμε. Δηλαδή το καλοκαίρι θέλουν και 2 φορές τη βδομάδα πότισμα. Ανάλογα και με τη ζέστη που έχει. Ανάλογα με τη ζέστη, λέμε τους θερμούς μήνες. Καλά, δεν νομίζω να το κάνει κανείς, θα νομίζουν όλοι ότι από μόνοι τους. Άρα αυτό που θέλουν είναι τους ζεστούς μήνες θέλουν συχνό νερό και τους μήνες που δεν έχει τους χειμωνιάτικους πολύ αραιά. Αλλά θέλουν φως και όσο γίνεται για να είναι και. Ο συγκεκριμένος βγάζει κανένα άνθος? Βγάζουν λουλούδια, ναι. Από ποια χρονιά και έπειτα? Οι κάκτοι βγάζουν λουλούδια. Και ωραία λουλούδια βγάζουν. ωραία λουλούδια. Αλλά δυστυχώς για 24ωρο. Κάποιοι βγάζουν για περισσότερο. Για περισσότερες μέρες, αρκετές μέρες. Όπως αυτά, ας πούμε, είναι κάκτος, μορφή κάκτου είναι η φραγκοσικιά. Φραγκοσικιά το λουλούδι βγάζει για πολλές μέρες. Σωστό. Υπάρχουν όμως και κάκτοι που ανθίζουν μόνο για ένα βράδυ, για μερικές ώρες. Και να σου πω, υπάρχουν και άλλοι. Γιατί η φραγκοσικιά έχει και φρούτο. Ναι, γιατί κάνουν καρπό, ναι. Υπάρχει κι άλλος που κάνει καρπούς? Υπάρχουν διάφορα είδη φραγκοσικιάς, αλλά υπάρχουν και πολλά. Αυτά είναι το είδος οπούντια που λέμε, οι οποίοι υπάρχουν και είναι καλοπιστικοί. Αλλά σε φραγκόσικα υπάρχουν πολλές ποικιλίες. Πάντως οι περισσότεροι κάκτοι δίνουν εξαιρετικό άνθος. Δίνουν εξαιρετικό άνθος. Πολύ ιδιαίτερα λουλούδια βγάζουν. Το οποίο αυτό το θέλουν πολύ ηλιοφάνεια για να μπορέσουν να ανθίσουν. Ανθίζουν μετά τον πρώτο, δεύτερο, συνήθως μετά από 2 χρόνια. Θυμάσαι εκείνος ο κάκτος που έχω τα μπαστούνάκια που έβγαζε αυτό το μόφ που ήταν σαν δερμάτινο με χνούδι? Ναι. Μάλιστα, δεν κατάλαβα. Ναι. Πώς σας αστερίας είναι? Είναι ο πάρα πολύ κλασικός κάκτος που έχει τα μπαστούνάκια, που δεν τζιτώνει όμως. Λοιπόν, και μου βγάζει ένα φανταστικό λουλούδι. Την πρώτη χρονιά έβγαλε ένα μόνο λουλούδι, μεγάλο, μόφ, ήταν σαν δερμάτινο και είχε ένα χνούδι πάνω. Τις επόμενες χρονιές μου βγάζει πάρα πολλά λουλούδια. Δηλαδή για κανένα μήνα μου βγάζει λουλούδια. Και δεν το πίστευα. Ξεκινάνε σαν φούσκες και μετά ανοίγουν και γίνεται αυτό το απίστευτο. Αυτό έχει σε ήλιο, έτσι. Είναι εντάξει, φουλ. Όσο περισσότερος ήλιος, το συχνό νερό, το σχετικά κανονικό νεροπότισμα και είναι πολύ καλό να δίνουμε και λίγο ανοιξιάτικο και το καλοκαίρι, να δίνουμε λίπασμα, υγρό λίπασμα, ειδικό για κάκτους. Και μου τώρα συγκεκριμένος είχε ξεκινήσει από ένα μικρό γλαστράκι και τώρα τον έχω βάλει σε μια. Και πάλι δεν χωράει. Δηλαδή και πάλι τον βάζω και συνέχεια μεγαλώνει. Πάντα ένα πράγμα που προσέχουμε, που παθαίνουν πολύ εύκολα οι κάκτοι, είναι ότι σαπίζουν. Πρέπει το νερό. Εξαιτίας του νερού. Ναι, να στραγγίζει. Θα προσέχουμε πάρα πολύ στις γλάστρες μας να στραγγίζει. Να φεύγει, λοιπόν. Στην αρχή, όταν μεταφυτεύουμε τους κάκτους, οι κάκτοι τι κάνουν? Όπως είναι το φυτό, έχουν το ριζικό του σύστημα απλώνει, αλλά δεν πηγαίνει πολύ σε βάθος. Οπότε γενικά όταν μεταφυτεύουμε επιλέγουμε γλάστρες οι οποίες να είναι λίγο φαρδιές γλάστρες. Αυτό είναι ένας βασικός
κανόνας. Και προσέχουμε πάντα να βάζουμε μποτσαλάκια κάτω για να μπορέσει να φεύγει το νερό. Μην μένει το νερό και αυτό βοηθάει στο σάπισμα. Τώρα, αν μας σαπίσουν οι κάχτοι. Σώζεται. Πολλές φορές από πολλή υγρασία, τι συμβαίνει, μπορεί να καφετήσει, να μαυρίσει ένα πάνω κομμάτι ή ένας βλαστός από τους 5 βλαστούς. Το αφαιρούμε. Το αφαιρούμε με ένα ψαλίδι και σταματάμε το νερό να στεγνώσει και μετά θα συνεχίσει να επιβιώνει. Οι κάχτοι επιβιώνουν. Τόσο σκληροπυρηνικά φυτά έτσι, είναι φοβερό. Να δείξουμε με 1-2 είδη, με ενδιαφέροντα. Αυτό είναι κάκτος. Αυτό είναι κάκτος. Αυτό είναι μια πολύ γνωστή οικογένεια κάκτων, η Euphorbium. Και αυτή και αυτά είναι Euphorbium, διαφορετικά είδη. Δεν έχουν. Είναι το ίδιο είδος, έχουν αγκάθια. Αυτό έχει αγκάθια. Και αυτό έχει αγκάθια. Πού τα έχει? Εδώ από κάτω. Δέστε. Okay. Αυτό το λουλούδι έχει 2 ονομασίες. Λέγεται το αγκάθι του Χριστού και λέγεται αλλιώς και η κακιά πεθερά. Διαλέγετε και παίρνετε. Και πού οφείλει τα ονόματα, ξέρουμε. Το αγκάθι του Χριστού, επειδή καταγείται από το Μεξικό, έχει κάποια σύνδεση με τα. Το έχουν συνδέσει από το Μεξικό με τα. Έθιμα και αυτά με τα έθιμα, αλλά σε σχέση με τα πάθη του Χριστού και τα μαρτύρια του Χριστού που πέρασε. Χρησιμοποιούν. Αυτό δεν το γνωρίζω. Η ελληνική ονομασία είναι κακιά πεθερά. Αυτό είναι και κακιά πεθερά, ναι. Τώρα πώς έχει προκύψει από εκεί. Ευρωπαϊκή. Όχι χανιωτική. Μήπως επειδή έξω σε παραπλανεί ότι είναι καλό και πας να βάλεις το χέρι και έχει τα αγκάθια. Πιθανότατα. Τι είπε, παιδιά! Ούτε καμένος από πεθερά να σου δηλαδή. Πάντως βγαίνει σε διάφορα χρώματα. Αυτό βγαίνει σε κόκκινο, βγαίνει σε κίτρινο, βγαίνει σε πορτοκαλί, βγαίνει σε 3-4 χρώματα. Γι' αυτό λοιπόν όλοι εσείς που δεν αγαπάτε τις πεθερές σας αλλά θέλετε να το παίζετε καλή γαμπρί, μην κάνετε ποτέ τέτοιο δώρο. Γιατί οι πεθερές μπορεί να το ξέρουν ότι είναι κακή πεθερά. Οπότε. Ή κάντε το αν θέλετε με κάποιο τρόπο να το εκδηλώσετε τέλος πάντων. Κοίτα τι μαθαίνουμε σήμερα. Πολύ ωραία. Μόνο αν η πεθερά σας πηγαίνει συχνά στην εκκλησία, τότε μπορείτε να το συνδέσετε και να το σώσετε. Ναι, μπράβο, ότι η ονομασία του φυτού είναι αυτή. Πω, καταπληκτικός. Είσαι και εσύ δικός μας άνθρωπος. Λοιπόν, το λουλούδι δεν το χάνει, είναι πάντα εκεί. Το λουλούδι, αυτό είναι από τα πιο ανθεκτικά φυτά, ειδικά και για έξω. Αυτό γίνεται λίγο πιο μεγάλο, λίγο πιο γρήγορα να αναπτύσσεται. Έχει πάντα αυτό το χρώμα, έχει πάντα αυτό το λουλούδι πάνω του. Έχει πάντα αυτό το λουλούδι, σχεδόν από Φλεβάρι μέχρι Οκτώβρη-Νοέμβρη ανθίζει. Να σου πω τώρα κάτι, εμείς τα βλέπουμε τώρα εδώ πέρα μικρά και χαριτωμένα, αλλά αυτά γίνονται δέντρα. Μπορούν να γίνουν συνθήκες που ευνοούνται. Ορισμένα μπορούν να γίνουν πολύ μεγάλα. Να δείξουμε άλλη μια κατηγορία. Αυτό είναι από τα πιο αγαπημένα έτσι, και γνωστά νομίζω. Είναι ο αθάνατος ή η αγάβη, λέγεται το πιο επιστημονικά. Έχει αυτή κάτι αθάνατος, τεράστιο. Αυτή είναι ο χρυσόφυλλος, δηλαδή που έχει το κίτρινο φύλλο. Αυτός είναι ένας πιο κλασικός. Ναι. Να πούμε ότι από ένα είδος αγάβης στο Μεξικό φτιάχνουν την τεκίλα. Αλήθεια. Μ' αρέσει τεκίλα. Ναι. Στην Κρήτη την έχουν προσπαθήσει την έχουν φτιάξει από φραγκοσικιά, από το οπούντια που λέγαμε. Τέλεια. Ωραίος και αυτό πολλαπλασιάζεται πολύ γρήγορα, πολύ εύκολα. Συνήθως οι κάκτοι πολλαπλασιάζονται και με τον σπόρο. Δηλαδή το λουλούδι κάνει σπόρο και μπορεί να πολλαπλασιαστεί με το σπόρο, αλλά πιο πολύ με τα μοσχεύματα. Δηλαδή πολλές φορές βλέπουμε ότι οι κάκτοι γύρω τους μπορούν να αναπτύξουν μικρές παραφιάδες, σαν παιδάκια. Αυτό κόβεται και φυτεύεται και πολύ εύκολα. Πολύ εύκολα πιάνουνε. Πολύ εύκολα πιάνουν. Τι κάνουν οι κάκτοι? Οι κάκτοι το ριζικό του σύστημα είναι σαν να μυρίζεται την υγρασία. Δηλαδή πολύ εύκολα βγάζει μικρά λεπτά ριζίδια και πολύ γρήγορα ριζοβολεί. Που σημαίνει ότι δεν είναι ένα φυτό το οποίο θα το βάλουμε, αν έχουμε πάρει από μία γλάστρα ένα υβρίδιο που είναι αρκετά μεγάλο, δεν είναι ανάγκη να το βάλουμε στο νερό να βγάλει ρίζες. Όχι, δεν χρειάζεται. Κατευθείαν στο χώμα, έτσι. Το κόβεις κάπως ή απλά το σπάσεις? Γενικά, όσο μπορούμε να το κόψουμε με ένα μαχαίρι, να μην το τραυματίσουμε πολύ και κάνουμε μικρότερη τομή, τόσο το καλύτερο. Γιατί έχω δει να το κόβουν έτσι απλά και να σου λένε πάρε και φύτεψε. Ακόμα και έτσι γίνεται, αλλά το πιο σωστό είναι να κόβουμε όσο το δυνατόν μικρότερες τομές. Αυτός που ξέρει βέβαια και με το χέρι θα το κόψει σωστά. Ναι, όσο το δυνατόν μικρότερες τομές θα κάτι τέτοιο που κόβεται εύκολα. Αυτό δεν είναι η κουτάλα, είναι αυτό που λέω. Όχι, αυτό είναι που έχω και αυτό. Είναι αυτό που έχω που έχει γίνει. Λοιπόν, θέλεις να σου πω την ιστορία με αυτό εδώ που είναι καταπληκτικό? Αυτό εδώ λοιπόν το βρήκα. Βρήκα μόνο τον κορμό του, χωρίς να έχει βγάλει φύλλα. Πεταμένο.
πεταμένο, σχεδόν ξεραμένο. Και το πήρα και απλά το έβαλα σε μία γλάστρα με χώμα, ούτε λίπασμα ούτε τίποτα. Το πότισα λίγο, το άφησα. Ψήλωνε, μεγάλο, άρχιζε, βγάζει τέτοια φύλλα και τώρα μου έχει πετάξει. Καλά, εκτός το ότι έχει γίνει τεράστιο, έχει βγάλει κάποια κλαδιά τα οποία έχουν βγάλει σαν. Λουλουδάκι. Δεν είναι ακριβώς λουλούδι. Λουλούδι είναι αυτό. Θα βγάλει λουλούδι. Είναι ανθοφόρος βλαστός που κάποια στιγμή τώρα με τη. 3-4 μπαστούνια μου έχει πετάξει. Πολύ ψηλά. Θα βγάλει λουλούδι. Είναι ο ανθοφόρος βλαστός που βγαίνει. Θα βγάλει λουλούδι κάποια στιγμή. Είναι αυτό που θέλεις, να το φωτογραφίσεις. Αυτό λοιπόν τώρα, αν κόψουμε ένα τέτοιο. Αυτό είναι που θα πιάσει. Αυτό αν πιάσουμε με λίγο βλαστό. Αυτό το συγκεκριμένο είναι λίγο πιο δύσκολο. Είναι πιο μικρό. Αυτό γιατί βγάζει κάτι. Να, αυτό εδώ το άσπρο, πούμε, τι είναι. Αυτό που είναι σαν τριμμένη μολία. Είναι του φυτού. Όχι, γιατί έχει και το δικό μου, δηλαδή και έχω απορίες. Όχι, αυτό μαζεύει. Ναι, μαζεύουν υγρασία και μαζεύει σαν σκόνη. Ναι, είναι υγρασία. Δεν είναι τίποτα, δηλαδή δεν ενώσει το φυτό. Τέλεια. Συνήθως οι κάκτη από κάποια έντομα καμιά φορά τα τσιμπάνε λίγο και τους κάνουν τίποτα. Κάτι ξερά στίγματα. Μήπως για να πίνουν το νερό. Με λίγο απλό σαπούνι, αν το ψεκάζουμε. Αυτό πώς λέγεται? Αυτό είναι ένα είδος κρασούλας. Να ξέρω και τι έχω, δηλαδή κρασούλα. Ναι. Αυτά είναι ένα είδος κρασούλες, οι οποίες είναι κάποιο άλλο που είναι οι στρογγυλές. Είναι όλες της ίδιας οικογενείας. Κάποια είναι της ίδιας οικογενείας. Αν δείξουμε και κάποιες φωτογραφίες που έχουμε φέρει. Ναι, να πάμε να δούμε και τις φωτογραφίες. Να δούμε κάποιες φωτογραφίες να σχολιάσουμε. Να, αυτό είναι ένας είδος αθάνατου. Αυτό είναι τεράστιο. Ναι. Κοίτα τη γλάστρα έχει από κάτω. Πανέμορφο. Είναι αυτό που λέγαμε. Το ακόμα και σε μικρή γλάστρα. Εντάξει, αυτό θέλει τώρα μεγάλο κήπο, θέλει να έχει χώρο, να απλωθεί, να δείξει όλο το μεγαλείο. Πολύ ωραίο. Και αυτό είναι πολύ ωραίο, το έχω. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο και αναπτύσσεται και αυτό έτσι, σε σχετικά χαμηλό ύψος, αλλά απλώνει αρκετά. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό είναι που λέγαμε, αυτό είναι ένα είδος κρασούλας. Αυτό είναι στρογγυλό το φυλαράκι του. Ναι. Και έχει πάνω στα φυλαράκια του αγκαθάκια. Όχι, δεν έχει αγκαθιά, είναι παχύφυτο. Απλά το ενδιαφέρον τους αυτό είναι το λένε και money plant. Επειδή μοιάζει σαν κέρματα. Μάλιστα. Στα αγγλικά είναι το λουλούδι του χρήματος. Αυτό είναι η. Μα τώρα συγγνώμη, είναι τα χρώματα αυτά. Αυτά είναι τα χρώματα. Είναι τα χρώματα αυτά, αλήθεια. Αυτά είναι τα χρώματα, ναι. Μοβ και ροζ και πορτοκαλί. Ναι. Αυτά είναι οι εχεβέριες. Σαν κάποια είδη είναι και αυτά που έχουμε φέρει αυτό εδώ πέρα. Όχι, δεν είναι το ίδιο, άλλης οικογένειας. Ναι, γιατί αυτό φαίνεται λίγο χνουδωτό. Αυτό είναι χνουδωτό, αλλά είναι αυτές τις ίδιες. Αυτός είναι ο εχινόκακτος. Αυτό που μας έδειξες. Σαν αυτόν που έχουμε δείξει. Μπορούμε να δούμε. Εχινόκακτος ανθισμένος. Είναι το λουλούδι του αυτό. Είναι το λουλούδι του. Εντάξει, καταπληκτικό. Αυτό είναι το λουλούδι αυτό. Ναι. Αυτή μου αρέσει. Αυτό έχω που σου λέω ότι μου βγάζει αυτό το μόβ. Αυτό είναι η εουφόρμπια. Είναι η ίδια οικογένεια με αυτά τα δύο. Παρόλο που δεν μοιάζουν πολύ. Είναι την ίδια οικογένεια. Αυτό είναι η κακιά πεθερά. Ναι, αυτό με εντυπωσιάζει πραγματικά. Βλέπω διάλεξες. Μας έδειξες το όνομα. Θέλεις να. Πιο πολύ, πραγματικά δεν φαίνεται με τίποτα ότι είναι κακτοειδές. Ναι, και είναι κακτοειδές και είναι και πάρα πολύ ανθεκτικό. Δηλαδή, όποιος θέλει κάποιον να βάλει ένα φυτό με λουλούδι και να μην το προσέχει και σίγουρα να μεγαλώσει και να ανθίσει. Και να είναι και όμορφο. Υπό όποιες συνθήκες. Ναι. Αυτό είναι ο αθάνατος, μια μορφή αγάπη. Η αλόη θεωρείται παχύφυτο. Παχύφυτο, ναι. Η αλόη είναι παχύφυτο. Και υπάρχουν και τα διακοσμητικές αρκετές παχύφυτα. Ωραία, έχουμε πολλές φωτογραφίες ακόμα. 4-5. Ωραία, να τις δούμε και να πάμε μετά. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι καλά. Απλά μπορεί να θέλουμε να πούμε και κάποια πράγματα. Αυτό είναι καλαχόη. Αυτό είναι εσωτερικού και εξωτερικό, αλλά πιο πολύ εσωτερικού. Είναι πάρα πολύ γνωστό. Είναι ωραία καλαχόη. Είναι αυτό εδώ πέρα, το λευκό εδώ πέρα που έχουμε εδώ πέρα. Τέτοιο έχουμε. Ναι. Ξέρεις τι γίνεται, επειδή δεν έχω πολύ ήλιο, το έχω βάλει εσωτερικά, στην κουζίνα, στο παράθυρο της κουζίνας για να έχει τώρα και το χειμώνα ένα 2 ώρο. Ναι, αυτό αντέχει μια χαρά αντέχει αυτό εκεί. Τα περάσαμε λίγο. Αυτό είναι η πιπερόνια, αυτό είναι η ριψαλής, λέγεται. Και κάνει πολύ μικρά φιλαράκια και αυτό είναι της ίδιας οικογένειας. Και αυτό είναι κακτοειδές. Ναι, παχύφυτο. Όχι κακτοειδές, παχύφυτο. Όλα αυτά κρατάνε υγρασία, κρατάνε το νερό δηλαδή σε όλο αυτό. Είναι το χαρακτηριστικό τους. Αυτό που σου έλεγα. Αυτός είναι ο σαγκουάρο. Είναι ο κλασικός. Ο κλασικός κάκτος, έτσι. Δεν βγαίνει από αυτόν η τεκίλα. Από ένα τέτοιο είδος. Από ένα τέτοιο, νομίζω. Όχι, συγγνώμη, την αγάπη. Συγγνώμη, ψέματα. Όχι, καμία σχέση. Την αγάπη. Από άλλο. Γιατί ξέρεις, το Μεξικό έχει. Όχι.
χαρακτηριστεί από αυτούς. Αυτό είναι το κλασικό. Αυτό θέλει τώρα έδαφος όμως έτσι, για να γίνει τόσο μεγάλος. Θέλει έδαφος και να στραγγίζει πολύ. Δεν έχει ένα κήπο έτσι μεγάλο. Τέλειο. Σαγκουαρό. Το σύμβολο του Μεξικού. Και στη σημαία του είναι αυτός ο κάκτος, μαζί με έναν αετό. Τέλεια. Λοιπόν, να βάλουμε μια ανατελεία, να πάμε σε διαφημίσεις και να επιστρέψουμε, να σχολιάσουμε και τα υπόλοιπα και να κάνουμε και μια ωραία κλήρωση. Τηλεφωνείτε γιατί δεν θα έχετε ακόμα την ευκαιρία για πολύ. 36-744. Για τα αρώματα από την εταιρεία Hygiene Service και επιστρέφουμε σε πάρα πολύ λίγο. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε στο Κόκκινο και στην Νέα Τηλεόραση παρέα με τον πάρα πολύ αγαπημένο Κώστα Λιονουδάκη, που μας φανερώνει έτσι μικρά και μεγαλύτερα μυστικά του κήπου και σήμερα έχουμε σαν θέμα τους κάκτους. Όσον αφορά τώρα τα αρώματα, πριν περάσουμε στον Κώστα, έχει λήξει ο διαγωνισμός? Έχει λήξει, τώρα έχει λήξει και έχουμε και τα ονόματα και θα μας βοηθήσει ο Κώστας. Hygiene Service και για επαγγελματικούς χώρους αλλά και για οικιακούς χώρους. Τα πάντα γύρω από τα αρώματα, ό,τι τραβάει η όρεξή σας ή μάλλον ό,τι τραβάει η όσφρησή σας. Ξέρεις, θέλω να σε ρωτήσω, Κώστα, υπάρχει κάποιος κάκτος ο οποίος για κάποιο λόγο το λουλού του μυρίζει? Είναι αρωματικό? Δεν έχω υπόψη μου. Όχι. Δεν έχω υπόψη μου. Δεν είμαι 100% βέβαιος. Θα μας βοηθήσει όμως να ολοκληρώσουμε να κάνουμε την κλήρωση, έτσι. Πολύ, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, είχαμε μείνει και λέγαμε, και αξίζει να σημειωθεί, λέγαμε στο διάλειμμα ότι πολλές φορές έτσι κατά το Feng Shui λένε ότι δεν φέρνει θετική ενέργεια ο κάκτος μέσα στο σπίτι κτλ. Αλλά μας έλεγες ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμος. Θεωρούνται χρήσιμοι πολύ ότι απορροφούν και την ακτινοβολία από υπολογιστές, δηλαδή και όλες τις συσκευές ηλεκτρονικές και κάποια αέρια τα απορροφούν. Οσμές. Οπότε θεωρούνται πάρα πολύ χρήσιμα για την υγιεινή του χώρου. Γιατί φαντάζεσαι ένα ωραίο κάκτο και ένα hygiene service στο σπίτι, τέλος από οσμές. Είσαι καλυμμένος. Το πρόβλημα φαντάζομαι προκύπτει από τα αγκάθια. Αυτό είναι το πρόβλημα του κόσμου. Αυτό είναι τα αγκάθια που πολλές φορές λόγω του Feng Shui και καλά τα βέλη και. Η αλήθεια είναι ότι δεν μπορείς να τον χαρίσεις καμιά φορά. Θες πάρα πολύ εύκολα. Γιατί αυτό δεν μπορείς να το χαρίσεις που είναι τόσο μαλακό. Αυτό και αυτό επίσης. Τα παχύφυτα είναι σίγουρα πιο εύκολα. Πολύ πιο εύκολα. Και με τους κάκτους και με τα αγκάθια θέλουμε πάντα μια προσοχή. Μεγάλο. Πόσο ωραίο θα είναι. Πανέμορφο. Είναι πανέμορφο. Και επίσης αυτό μπορεί να τον ακουμπήσει πολύ άνετα. Δεν ξέρω μεγάλος βέβαια. Πώς λέγεται αυτός ο κάκτος που μοιάζει πάρα πολύ το φύλλο του με αλόι, αλλά έχει στις άκρες αγκαθάκια? Είναι παχύφυτο γι' αυτό. Αλόες είναι αυτά. Όλα αυτά είναι αλόες. Είναι πολλά είδη οι αλόες. Μάλιστα, δεν το ήξερα. Αλλά μόνο η μία είναι αυτή που βγάζει. Ναι, μία αυτή που θεωρείται η φαρμακευτική. Φαρμακευτική. Ωραία, θα μας πεις για εκείνα τα μικρά τα χρωματιστά, τα υπέροχα? Λοιπόν, αυτό. Είπαμε γι' αυτό. Ναι, αυτό γι' αυτό είπαμε. Θα πούμε για. Απλά αυτή η κάχτη τώρα έχουμε. Είναι διπλή. Είναι δύο κάχτη, ναι, 2 σε 1. Τι είναι? Είναι κάκτος εμβολιασμένος. Δηλαδή αυτός είναι ένας κλασικός κάκτος. Ναι. Και εδώ έχουμε έναν εχινόκακτο, ο οποίος έχει εμβολιαστεί πάνω σε αυτόν τον κάκτο. Σημαίνει ότι έχει κοπεί ένα κομμάτι εσωτερικά του εχινόκακτου και έχει λιανθεί σαν προβολή εδώ και έχουν κολλήσει. Και εγώ νόμιζα ότι είναι ένας. Που συγγνώμη, δηλαδή αυτό μεγαλώνοντας. Αυτό μεγαλώνει και τραβάει ο πάνω κάκτος. Παραμένει έτσι, μεγαλώνει κανονικά. Ναι. Βγάζει παιδάκια, δηλαδή παραφιάδες, όλα αυτά. Τα οποία μπορούμε να τα κόψουμε και να τα μπορούμε να τα κόψουμε και να ξαναφυτέψουμε και να έχουμε κι άλλους κάκτους. Πάλι όμως τέτοιους κάκτους, τους εχινόκακτους, τους κόκκινους ή και κίτρινους που έχουμε και πορτοκαλί. Και στην ουσία εδώ πέρα ζει με τις ρίζες από τον κάτω κάκτο. Ο κάτω κάκτος κάνει τη βρώμικη δουλειά δηλαδή. Ναι, δηλαδή πολλές φορές. Είναι η κολόνα του. Πολλοί εδώ μπερδεύονται ότι βλέπουν ανθισμένους κάκτους. Και εγώ αυτό νόμιζα τόσο καιρό. Ότι είναι το άνθος τους. Δεν είναι το άνθος τους, είναι ένας άλλος κάκτος που έχει εμβολιαστεί πάνω σε αυτόν τον κάκτο. Φανταστικό, πολύ όμορφο. Και τι ωραία χαρούμενα έντονα χρώματα. Για καλοπισμό τώρα αυτό είναι. Δεν είναι. Και μπορείς να τους βάλεις και όλους μαζί σε αυτό που λέγαμε, μπορούμε να κάνουμε πολλές ωραίες συνθέσεις. Μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά ύψη. Απλά να έχουμε μία αίσθηση του πόσο θα μεγαλώσει ο κάθε κάκτος.
Δηλαδή, οπότε να υπάρχει μια προσαρμογή. Τι χώρο δηλαδή θα καταλάβει μέσα στην ίδια γλάστρα. Μέσα στην ίδια γλάστρα, ώστε να υπάρχει μια σχετική συμμετρία. Αυτή η σύνθεση τώρα γίνεται μόνο σε αυτόν τον κάκτο που είναι από κάτω, σε όλους και τους σε άλλους. Σε όλα αυτά, δηλαδή όλα αυτά που έχεις εδώ. Όλα αυτά μπορούν να μπουν μαζί όλα. Εντάξει. Απλά να μας αρέσει το μέγεθος, δηλαδή θα ξέρουμε ότι ο αθάνατος θα μεγαλώσει πιο γρήγορα, η εουφόρμπια θα μεγαλώσει πιο γρήγορα από έναν κάκτο. Αλλά σχετικά με το πότισμα της λιπάσης, σχετικά έχουν μια ομοιογένεια. Οπότε μπορούν να μπουν. Να συνυπάρξουν. Είδες άμα δεν είναι παράξενο το φυτό. Καλό αυτό με τη σύνθεση, αλλά εγώ έλεγα και για τον εμβολιασμό. Δηλαδή μπορεί να γίνει και με άλλα είδη. Όχι, δεν μπορεί. Είναι ελάχιστα που μπορούν να κάνουν. Πρέπει να είναι ίδιες οικογένειες για να μπορεί να γίνει. Τουλάχιστον εγώ έχω υπόψη μου μόνο αυτές τις περιπτώσεις, αυτούς τους συγκεκριμένους κάκτους. Όποιος το σκέφτηκε πάντως πολύ ωραία. Είναι πολύ ενδιαφέρον, είναι όντως. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είπαμε είναι καλαχώη. Αυτό είναι καλαχώη που είναι ένα πολύ συνηθισμένο εσωτερικού χώρου, αλλά και εξωτερικά μπορούμε να το έχουμε, αρκεί σε μέρος που να μην το χτυπάει απευθείας ο ήλιος. Αυτό δεν θέλει απευθείας ο ήλιος. Τι κάνει, μαραίνεται το λουλούδι του. Μαραίνεται το λουλούδι του, ναι, και καφετίζει και παθαίνει εγκάβματα. Χάνει και το χρώμα του και βγαίνει νομίζω και σε πολλά χρώματα. Σε πολλά χρώματα. Θέλει όμως λίγο ήλιο. Θέλει ήλιο φως. Άμα χτυπάει πολύ ο ήλιος, θα κάνει εγκάβματα. Είναι από τα εσωτερικού χώρου παχύφυτα που δεν θέλουν πολύ ήλιο.